Ένα πράγμα θα πω, γιατί πλέον είναι αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης ο κ. Κασσελάκης και νομίζω ότι μπορούμε να κρίνουμε τουλάχιστον τη δημόσια εικόνα που βλέπουμε. Η εικόνα του κυρίου Κασσελάκη με πρώτο τραπέζι πίστα, εντός εισαγωγικών να το πω έτσι, τον κύριο Παπά, τον κύριο Πολάκη, διευθυντή στο γραφείο του, τον συνεργάτη του κυρίου Πολάκη, το δεξί του χέρι και δικηγόρο του. Δεν συνάδει, και το λέω όσο πιο προσεκτικά μπορώ, δεν συνάδει με την εικόνα που είχε πουλήσει ο κύριος Κασσελάκης, γιατί μόνο εικόνα πούλησε μέχρι τώρα, μέχρι τις εκλογές. Την εικόνα του νέου, την εικόνα του ότι θα τα αλλάξει όλα και ούτω καθεξής. Εγώ βλέπω ένα σύστημα που είναι συνυφασμένο με τοξικότητα, με όλη την προηγούμενη πορεία του ΣΥΡΙΖΑ που οδήγησε στην ήττα των προηγούμενων εκλογών, με τη διακυβέρνηση Τσίπρα και με ένα μηχανισμό fake news και. Για το τι θα κάνουν δεν μου πέφτει λόγος. Για το αν θέλουν να γίνουν ακόμα πιο τοξικοί από ό,τι ήταν μέχρι τις εκλογές, δεν μου πέφτει λόγος. Γιατί αν θεωρούν ότι το πρόβλημά τους είναι ότι δεν ήταν αρκετά τοξικοί, επίσης δεν μου πέφτει λόγος. Δικαιούμαι όμως να κρίνω την αναντιστοιχία μεταξύ ενός προφίλ και μιας εικόνας που πουλήθηκε μέχρι την εκλογή Κασσελάκη, με την εικόνα που βλέπουμε αμέσως μετά, πέραν όλων αυτών, να μαθαίνουμε από τους ανθρώπους οι οποίοι έφυγαν από τις θέσεις τους, τον εκπρόσωπο τύπου του ΣΥΡΙΖΑ, το διευθυντή της κοινωνικής ομάδας, ότι τα άμαθαν από τα κανάλια. Δεν ξέρω πόσο καινούριο είναι αυτό, δεν ξέρω πόσο φωτεινό είναι αυτό, δεν ξέρω πόσο συνάδει με την εικόνα Κασσελάκη, η οποία τον έκανε αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης.